Επιστρέφω μετά από χρόνια με manifestation hack 100 φορές πιο δυνατό από το πρώτο που σας είχα πει με τη λίστα. Όποιοι ξέρουν και όποιες ξέρουν το συγκεκριμένο. Το έκανα πάρα πολύ πρόσφατα και δεν είναι η πρώτη φορά, αλλά τώρα αυτό που συνέβη ήταν ακραίο. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Μου είχαν συμβεί κάποιες αναποδιές και ήμουν πολύ πιεσμένη και υπήρχαν στιγμές που έκανα τέλος πάντων την πίστη μου στο ότι όντως μπορεί να συμβεί αυτό που θέλω. Αλλά κάτι μέσα μου πάλι με κρατούσε. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι ήθελα κάτι το οποίο ήταν αδύνατο μέχρι και λίγη ώρα πριν. Και αυτό που έκανα είναι αυτό που θα σας πω να κάνετε κι εσείς. Και όχι απλά μου ήρθε αυτό που ζήτησα, ήρθε 2 φορές αυτό που ζήτησα. 2, όχι 2. Χωρίς να κάνω τίποτα. Με πάρα πολύ απλό τρόπο. Κάποια στιγμή θα σας πω και τι είναι, αλλά τώρα είναι πολύ τεταμένα τα κατάσταση με τα κόκκινα χαλιά και με αυτά, οπότε δεν θα σας τα πω. Λοιπόν, το tip. Πας σε ένα δέντρο, όποιο δέντρο έχεις μπροστά σου, όποιο δέντρο σου αρέσει, δεν έχει σημασία τι δέντρο είναι. Το μεγάλο είναι, πως οικιακά, σε μέγεθος κτλ. Δεν έχει καμία σημασία. Πήγαινε σε ένα δέντρο. Πέρα από το ότι αν το αγκαλιάσεις ή έστω κουμπίσεις, πες ότι αυτό είναι το δέντρο. Κουμπίσεις με τα 2 σου χέρια το δέντρο. Πέρα από το ότι θα νιώσεις επιτόπου μια ευεξία και μια ηρεμία μόνο που θα βάλεις τα 2 σου χέρια πάνω στο δέντρο. Πέρα από αυτό που μακάρι να το κάνουμε κάθε μέρα όλοι μας, αλλά θεωρείται πολύ περίεργο να αγκαλιάζουμε δέντρα, ενώ δεν θα έπρεπε. Anyway, όσοι ξέρετε, σε αυτούς απευθύνομαι κιόλας. Τέλος πάντων, όσοι δεν είστε έτοιμοι γι' αυτό, it's okay, κάποτε μπορεί να αφυπνιστείτε. Τώρα μείνετε εκεί που είστε, δεν πειράζει. Πας σε ένα δέντρο, το αγκαλιάζεις, το ακουμπάς. Πρέπει να συνδεθείς μαζί του με κάποιο τρόπο. Αν είσαι και ξυπόλυτη ακόμα καλύτερα για να κάνεις πλήρη γείωση. Anyway, και απλά του λες αυτό που θέλεις. Κυριολεκτικά του λες να το μεταφέρεις στο Θεό. Απλά πες το ότι έχω ζητήσει από το Θεό αυτό, μπορείς να το πεις κι εσύ. Παιδιά, τα δέντρα είναι μόνιμα σε σύνδεση. Γιατί είναι μόνιμα σε γείωση, μόνιμα είναι στη μαμά γη και είναι μόνιμα όπως και εμείς στον αέρα το πάνω τους μέρος, δηλαδή στον μπαμπά ουρανό. Ξέρω ότι ακούγονται πολύ περίεργα αυτά όπως τα λέω, αλλά εγώ έτσι τα εκλαμβάνω και έτσι αισθάνομαι. Οπότε έχουν μια απίστευτη σύνδεση με το Θείο, με το Θεό, πολύ περισσότερο από όσο έχουμε εμείς πολλές φορές. Απλά ζήτα του να το μεταφέρει σε όποιο δέντρο αισθανθείς. Και πραγματικά στείλε μου μήνυμα, γράψτε μου στο σχόλιο αν αυτό που ζήτησες έγινε. Είμαι 100% σίγουρη ότι θα γίνει. Τι γίνεται ρε παιδιά, γκρεμίζουν τα πάντα. Και αλήθεια λέω, best manifestation hack yet. Μέχρι τώρα είναι το καλύτερο manifestation hack που είχα, αλήθεια. Ωραίες και λίστες, όλα, το συγκεκριμένο. Και επίσης κάτι που δεν το λέμε πολύ συχνά όσον αφορά τα manifestation, αλλά το λες και μετά το ξεχνάς. Δηλαδή, εγώ πήγα στο δέντρο, είπα αυτό που ήθελα και μετά συνέχισα τη μέρα μου. Δεν πρόλαβα να συνεχίσω τη μέρα μου. Σε λιγότερο από 1 ώρα με πήραν τηλέφωνο και έγινε 2 φορές αυτό που ζήτησα. 2, όχι 1, 2. Το έκανα και μετά έφυγα. Δεν κάθομαι να σκέφτομαι, αχ, τώρα το δέντρο θα κάνει τη δουλειά του. Άσε το δέντρο να κάνει αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα. Και άσε το Θεό. Γιατί δεν γίνεται και να ζητάς και να είσαι μες στη μέση και να μπλοκάρεις τη ροή. Το ζητάς και τα αφήνεις. Άντε, με το καλό να πετύχετε ό,τι θέλετε. Είμαι τόσο χαρούμενη.